Someone is at yellow picking some. Πρέπει να βγουν έξω. Μην φας νοκ τώρα. Είναι αριστερά από το κίτρινο σημάδι. Εντάξει. Ο Σάμο είναι και αυτό. Ναι, πρέπει να βγουν και το μικρό παραθυράκι από εδώ. Έχει το μικρό παραθυράκι πάνω. Ναι. Μπορείς να πικάρεις το κίτρινο. Μπορώ, αλλά φοβάμαι μην πέσω. Στρώω ρε μαλάκα. Είναι και από απέναντι. Τώρα θα θέλουν να μπουνε. Θα ήθελα να μπουνε τώρα. Ωραία, εδώ είμαι, εδώ είμαι, εδώ είμαι. Όταν τους πιέσει θα βγουν. Ο ένας μπαίνει εδώ. Α, έχουν αμάξι. Θα πάμε πιο εδώ. Θα πάνε το καλύτερο position τώρα. Μπράβο ρε παιχτάκι. Where? Ω, βλέπω έναν δέντρο στο δέντρο από πίσω. Δύο έχουν μείνει, ένα. Πρόσεχε, πρόσεχε. Εντάξει είμαστε. Τσιμπούκι. Οκ.